Υπάρχει ένα είδος αντρών που εκτιμώ πάρα πολύ. Είναι οι άντρες που μεγαλώνουν τα παιδιά τους σαν χωρισμένοι γονείς. Έκανες ένα γάμο, για διάφορους λόγους δεν πήγε καλά και έπρεπε να χωρίσετε. Και εκεί, ακριβώς εκεί αρχίζουν τα προβλήματα. Εσύ να δουλεύεις όλη τη μέρα, να πληρώνεις διατροφή, να βλέπεις τα παιδιά μία φορά τη βδομάδα, πολλές φορές και λιγότερο. Και κάθε φορά που βλέπεις τα παιδιά σου, να καταλαβαίνεις πως κάποιος τους βάζει λόγια. Από εκεί που ήσουν ο μπαμπάκας τους, ο ήρωάς τους, ο πιο δυνατός μπαμπάς όλου του κόσμου, κάποιοι που τα έχουν όλη τη μέρα κοντά τους, μιλούν άσχημα για σένα. Συζητούν για σένα με τα χειρότερα λόγια και τα παιδιά ακούνε. Τα παιδιά είναι στο σπίτι και πολλές φορές ακούνε τη μαμά να κατηγορεί με τη γιαγιά, με τις φίλες της, με το νέο της γκόμενο που τους τον παρουσίασε για φίλο, να κατηγορεί και να βρίζει τον μπαμπά. Και είναι άδικο, ρε φίλε, αυτό. Είναι άδικο. Γιατί είναι σαν να τους κάνουν πλήση εγκεφάλου. Όσο μικρά και να είναι τα παιδιά, καταλαβαίνουν περισσότερα από όσα νομίζουμε εμείς οι μεγάλοι. Και κάθομαι και σκέφτομαι πόσο δύσκολο τελικά είναι όχι να κάνεις παιδιά. Αυτό είναι το εύκολο κομμάτι. Πόσο δύσκολο είναι στις μέρες μας να βρεις μια άξια γυναίκα να γίνει μάνα των παιδιών σου. Μπαμπάδες χωρισμένοι να παλεύουν όλη τη μέρα και εκεί που περιμένουν πώς και πώς να δουν τα παιδιά τους για λίγες ώρες, να έρχονται αυτά τα παιδιά στεναχωρημένα, νομίζοντας πως ο μπαμπάς τους έχει κάνει κάτι λάθος, πως ο μπαμπάς τους είναι ένας κακός άνθρωπος. Αυτός ο μπαμπάς που μόνο ο ίδιος ξέρει τι φουρτούνες περνάει.